Καλησπέρα σας, είναι εκπομπή 24 Seconds, είμαι ο Μάκης Δρόσος, θα είμαστε συντροφιά σήμερα για μία ώρα όπως συνηθίζουμε. Θα ασχοληθούμε πολύ με τις εθνικές ομάδες, μπορεί αυτή την εβδομάδα να έχει ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα των νέων, αλλά έχουμε την εθνική εφήβων, έχουμε την εθνική ανδρών, έχουμε και επικαιρότητα τόσο από Παναθηναϊκό όσο και από Ολυμπιακό. Θα ακούσουμε και τον Αντώνη τον Γκάζιο από την Θεσσαλονίκη να μας μεταφέρει τα τελευταία νέα από Άρη και ΠΑΟΚ. Όλα αυτά θα τα δούμε στην συνέχεια, αφού πρώτα καλωσορίσω στο στούντιο τον σημερινό καλεσμένο μου, τον Σωτήρη τον Γεωργίου. Σωτήρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μάκη. Έχουμε μπει στον Ιούλιο για να... γενικά το καλοκαίρι είναι, Σωτήρη, εποχή περισσότερο εθνικών ομάδων, συν μεταγραφών. Εντάξει, ο Ολυμπιακός έχει ολοκληρώσει μπαμ-μπαμ, αλλά οι υπόλοιπες ομάδες, αυτές κυρίως που θα συμμετέχουν στην Ευρωλίγκα και στις λοιπές ευρωπαϊκές διοργανώσεις, είναι πιο πίσω σε ό,τι έχει να κάνει με τα γραφικά τους. Εντάξει, είναι ένα ιδιαίτερο καλοκαίρι, διότι ήθιστε πάντα τέτοια εποχή να κυριαρχούν οι εθνικές ομάδες στο μπασκετικό στερέωμα. Ιδιαίτερα φέτος, όπου υπάρχουν και αρκετά θέματα τα οποία έχουν εισχωρήσει πολύ κακώς, αναφερθούμε συνέχεια στις εθνικές ομάδες και έχουν δημιουργήσει αναταραχή. Έτσι λοιπόν αποκτά ακόμα μεγαλύτερη ιδιαιτερότητα το όλο σκηνικό, το οποίο έχει διαμορφωθεί, και είναι και ένα καλοκαίρι στο οποίο για πρώτη φορά θα έλεγα ότι βλέπουμε τόση ησυχία μεταξύ των νεωνίων όσον αφορά τους στόχους τους δηλαδή, και γενικότερα όσον αφορά το πώς κινούνται οι δύο μεγάλες δικές μας ομάδες σε σχέση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές, διότι τα μεγέθη έχουν αλλάξει και αυτή τη στιγμή, αυτό το οποίο είχαμε πει και πριν μερικούς μήνες, είναι πασιφανές ότι κινούμαστε σε άλλο επίπεδο πλέον, μια σκάλα τουλάχιστον πιο κάτω από τις πρώτες budget ομάδες της Ευρώπης. Γι' αυτό και υπάρχει και διαφοροποίηση των στόχων και γι' αυτό και δεν υπάρχει και το θερμό καλοκαίρι που πάντα λέγαμε πιο μεγάλο όνομα θα έρθει, ποια μεγάλη μεταγραφή θα γίνει κτλ. Είναι ένα ιδιόρυθμο καλοκαίρι. Υπάρχουν και ομάδες όπως η ΑΕΚ που επέστρεψε και βλέπουμε ότι κινείται πλέον με τον Γιαννάκη σε ένα άλλο επίπεδο, με μια δυναμική η οποία δείχνει να διαμορφώνεται. Θα δούμε κατά πόσο είναι πραγματικότητα και τι βάθος έχει. Γενικώς είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον καλοκαίρι, το οποίο θα μας απασχολεί, αλλά σε διαφορετικούς ρυθμούς από άλλες εποχές. Και γενικά έχουν αλλάξει από ό,τι φαίνεται τα δεδομένα στο μπάσκετ. Βλέπουμε και στην Θεσσαλονίκη συμβαίνουν αυτά. Ο Άρης κάτι έχτισε πέρσι, αλλά έχει αποδυναμωθεί αρκετά. Δηλαδή δεν μπορεί να κρατήσει ακόμα και τους νεαρούς σε μια προσπάθεια που έκανε. Ο Άρης είναι αυτή τη στιγμή ένα κολέγιο, βγάζει παίκτες, σε 2 χρόνια 3 φεύγουν. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο ΠΑΟΚ από την άλλη μεριά δεν καταφέρνει να εξαργυρώσει την πορεία που έκανε. Τώρα αυτές οι ομάδες, Μάκη, τώρα θα τα πούμε και με τον Αντώνη μετά, το κάνω και εγώ μερικές ερωτήσεις που με ενδιαφέρουν και θα έχει ενδιαφέρον νομίζω η συζήτηση, ότι ο Άρης και ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή είναι δύο ομάδες οι οποίες δείχνουν να κινούνται σε μια περίεργη σκάλα, σε ένα περίεργο μονοπάτι, το να χτίζω, να βγάζω παίκτες, μόλις τους βγάζω φεύγουν. Ο ΠΑΟΚ αξιοποιεί παίκτες, τους δίνει αξία, μόλις αποκτήσουν αξία φεύγουν. Εντάξει, δεν νομίζω ότι υπάρχει μεγάλο πλαίσιο αισιοδοξία σε αυτές τις ομάδες, πέρα από το γεγονός ότι δείχνουν να αποκτούν μια υγεία σε σχέση με το παρελθόν. Με τα οικονομικά τους. Στο οικονομικό κομμάτι, όπως το είπες, και στο δεύτερο ότι προωθούν επιτέλους τα νέα παιδιά. Θα το δούμε όμως στην πορεία αυτό, γιατί για τον Άρη, ας πούμε, δεν ξέρω τώρα μήπως επειδή έλυσε το μεταγραφικό, αρχίζει και φέρνει και αυτός τους Αμερικάνους των 10.000. Να ξανά έχουμε πάλι καραβιές ξένοι. Ναι, των 20.000. Δεν λέω να ξεφύγει τον μπάτζετ, αλλά να φέρνει τους Αμερικάνους των 20.000 για να βάζει τα Ελληνόπουλα να παίξουν. Έτσι, θα το δούμε αυτό. Θα μου πεις βέβαια και τα Ελληνόπουλα να βάλεις. Απ' την άλλη πλευρά έχει κέρδος όμως, έτσι, γιατί παίρνει και λεφτά. Εντάξει, ναι, όπως ήταν ο Μποχορίδης για παράδειγμα. Και ο Παπα-Νικολάου παλαιότερα. Δηλαδή του βγαίνουν αυτές οι κινήσεις από το να φέρνει τους αμφίβολους Αμερικάνους, γιατί δεν έχει καμία αξία, δεν θα πάει 5ος ή θα πάει 8ος ή θα πάει 1ος. Ναι. Οι ομάδες αυτές, αν δεν βρουν επενδυτή, θα έχουν μεγάλο πρόβλημα. Γενικώς στο ελληνικό μπάσκετ, αν ομάδα η οποία δεν έχει επενδυτή, δεν μπορεί να ξεφύγει πλέον από ένα μπάσκετ των 200, 300, 400 χιλιάδων, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να κάνει την υπέρβαση. Και γενικά υπάρχουν προβλήματα. Βλέπουμε ότι το θέμα του Πανιωνίου, μιας και πιάσαμε τις ομάδες Α1, ακόμα δεν έχει ξεκαθαριστεί. Ο Πανιώνιος, να σου πω κάτι, και ο Πανιώνιος τώρα που λέμε έτσι. Ο Πανιώνιος είναι μια ομάδα η οποία λέμε το πρόβλημα του Πανιωνίου. Εντάξει, δεν είναι ούτε πρόβλημα ούτε μη πρόβλημα. Όταν ήταν ο Λιανός μέσα, το μπάτζετ ανέβαινε 300-400 χιλιάρικα. Ναι. Χωρίς το Λιανό, το μπάτζετ του Πανιωνίου θα είναι αυτό το οποίο έχουν οι άλλες ομάδες. 200-300 χιλιάρικα. Όχι, λέω ότι ακόμα δεν έχει καταφέρει να ορίσει ούτε διοίκηση πρωτοδικείου. Θα πρέπει να βρει να ορίσει διοίκηση. Ο Πανιώνιος έχει φυτόρια, θα πρέπει να αξιοποιήσει τα φυτόρια. Ούτως ή άλλως και ο Πανιώνιος. Δηλαδή, τι έκανε και με το Λιανό. Έτσι, ήταν τρίτος. So what, και τι κέρδισε, δηλαδή. Ναι. Κέρδισε το βραβείο.
Και ίσα-ίσα κάποιοι βρίζαν και το Λιανό που βάζει λεφτά από την τσέπη του. Εντάξει, πρέπει να βάζει 10 εκατομμύρια για να το αποθεώσεις. Πάνω κάτω ξεκαθαρίζει για το τοπίο ότι δεν μπορεί να ελπίζουμε τουλάχιστον για τα επόμενα χρόνια ότι θα έχουμε και τρίτη ομάδα στην Ευρωλίγκα. Μα τι να κάνει το φροντιστή. Ναι. Όταν αυτή τη στιγμή στη Γερμανία η μικρότερη ομάδα έχει προϋπολογισμό ένα 200-300 και οι ελληνικές ομάδες αυτή τη στιγμή από την τρίτη θέση και κάτω έχουν προϋπολογισμό 300-400 χιλιάρικα, τι να πάνε να κάνουν. Ναι. Οι ελληνικές ομάδες όμως αυτή τη στιγμή έχουν μαξιλάρει το τηλεοπτικό και τον ΟΠΑΠ και επειδή είναι τεμπέληδες ως επιτοπλίστων, λένε καλά είμαστε. Δεν υπάρχει λογική, έτσι διοικεί ο καφετζής. Άμα θες να έχεις ομάδα, θα πρέπει να ασχοληθείς με το marketing, θα πρέπει να κάνεις προσπάθειες, θα πρέπει να μαζεύεις 1.000 ευρώ κτλ. Να φέρεις τον κόσμο, λέμε τον κόσμο. Έτσι, τον κόσμο δεν αγνοεί οποιοδήποτε. Ο κόσμος και με 5 ευρώ εισιτήριο, αν έχεις 1.000 εισιτήρια, αυτή τη στιγμή ξέρεις πόσα λεφτά μαζεύεις. Μπορεί να μαζέψεις 100.000 ένα χρόνο. Είναι μια ολόκληρη ιστορία στο πώς θα καταφέρεις να μαζέψεις. Εντάξει, άμα δεν κάνεις τίποτα, δεν είναι. Εντάξει, είναι ένα θέμα μεγάλο ότι ο κόσμος εδώ είναι οπαδός πάνω απ' όλα, αλλά δεν νομίζω ότι ισχύει σε όλες τις περιπτώσεις. Δηλαδή, οι επαρχιακές ομάδες, οι ομάδες, οι γειτονιές κτλ. Πάει ο κόσμος στο γήπεδο. Ο Πανιώνιος μάζευε 700-800 άτομα, κάντε 2.000. Απλώς δεν μπόρεσε να κάνει εκείνη την υπέρβαση όταν άφησε το κλειστό της Αρτάκης. Νόμιζε ότι μπορεί να γεμίσει ένα γήπεδο διαφορετικών προδιαγραφών. Πώς θα το γεμίσει. Ναι. Ο κόσμος στο Πανιόνιο είναι 2-2.500. Αυτή είναι πάνω κάτω. Ο σκληρός πυρήνας. Εντάξει, γιατί Πανιόνιος, άμα ρωτήσεις στην πλατεία εδώ να πας απέναντι, θα σου πούνε μια 10.000 ότι είναι Πανιόνιοι. Το θέμα είναι πόσα πάνε στο γήπεδο. Ο κόσμος δεν πάει στο γήπεδο εύκολα. Αυτό όμως έχει να κάνει με το γεγονός ότι το να λέμε δεν γίνεται κάτι είναι εύκολο. Το σημασία έχει τι κάνεις για να αλλάξει αυτό το κάτι. Άρα λοιπόν, όταν μια ομάδα δεν μπορεί να μαζέψει τον κόσμο, πρέπει να γίνουν κάποιες προσπάθειες από τη διοίκηση για να μπορέσει να μαζέψει τον κόσμο. Αυτό έχει να κάνει με την τιμολογιακή πολιτική, έχει να κάνει με την προσέγγιση του κόσμου, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Δηλαδή, μόνο τις ακαδημίες εδώ δεν πάνε οι ακαδημίες. Αυτό είναι φοβερό, έτσι δεν το έχω ξαναδεί πουθενά. Δηλαδή, να παίζουν ομάδες αυτή τη στιγμή στην Α1 και να μην πηγαίνουν τα παιδιά της ακαδημίας. Όταν λέει ο καθένας ότι έχω 500 παιδιά στην ακαδημία, πού τα παιδιά αυτά, γιατί δεν πάνε στο γήπεδο. Ναι. Μόνο με τους γονείς τους να πάνε είναι 1.000 παιδιά, είναι 1.000 άτομα. Ας πληρώνει εισιτήριο λοιπόν ο γονείς. Οι γονείς τα πληρώνουν, από τα παιδιά πληρώνουν, έστω και ένα μειωμένο, ορίστε, μαζεύεις και λεφτά από εκεί πέρα και έχεις και 2.000 άτομα, 2.500. Ανεβάζεις και το πρεστί σου, ανεβάζεις την εμπορική σου αξία. Αυτά τα πράγματα δεν τα εκμεταλλεύονται οι ομάδες εδώ. Δεν πάνε εδώ, λέει ο άλλος, είμαι ο τάδε. Γιατί σημαίνει ο τάδε, θα έρθει να σε βρει η εταιρεία να σου δώσει λεφτά, θα χρωστάει. Άμα δεν πάνε να χτυπήσει πόρτες, αλλά η εταιρεία, αυτή τη στιγμή οι ομάδες λειτουργούν ότι επειδή εγώ είμαι brand name, είτε γιατί είμαι και στη γειτονιά μου καλύτερος, είτε γιατί είμαι η ΑΕΚ, ο Άρης, ο ΠΑΟΚ, οπωσδήποτε, ότι πρέπει να κάνω συμφωνία 100 και 200 χιλιάρικα. Δεν είναι έτσι. Πήγαινε και πάρει και τα 5 και τα 2 και τα 10 και τα 15. Αυτή τη στιγμή με 10 χιλιάρικα κάνεις μεταγραφή σχεδόν. Ναι, εντάξει, υπήρξαν Αμερικάνοι τη σεζόν που μας πέρασε με $20.000 συμβόλαιο. Μα όταν έχεις budget οι οποίοι κάνανε και τη διαφορά. 50.000 είχε ο Κούπερ για παράδειγμα του ΠΑΟΚ. Δολάρια. Έτσι. Όταν λοιπόν αυτή τη στιγμή πας και κλείσεις εσύ 2 συμφωνίες των 15.000 ευρώ που είναι 1.000 το μήνα με 2 εταιρείες, έχεις κάνει μια μεταγραφή ένας Κούπερ π.χ. αν τους ψωνίσεις σωστά. Εντάξει, απλά αυτή τη στιγμή έχουν κάτσει οι ομάδες και λένε έχουμε οικονομικό πρόβλημα. Παλιά έπαιρναν τα λεφτά. Ο Αμερικάνος της Κηφισιάς δεν ήταν πολύ πιο ακριβώς. Η ΕΦΕΣ, νομίζω, πριν τον τραυματισμό του Κρόκερ, τον ζητούσε ακριβώς. Λοιπόν, ο Αγγέλου. Άρα λοιπόν, πού καταλήγουμε ότι οι ελληνικές ομάδες αυτή τη στιγμή έρχονται, γκρινιάζουν συνεχώς και λένε δεν έχουμε λεφτά. Όταν είχαν λεφτά, τα αξιοποιούσαν λάθος. Κάποιοι τα βάζαν στον παντελόνι και φεύγανε. Κάποιες μάλιστα ομάδες ενώ είχαν εισπράξει τεράστια ποσά, κατάφεραν να μπουν και στο άρθρο 99, δηλαδή κατάφεραν να χρωστάνε κιόλας, πρώτη περικατορθώματος. Πήγαν να αξιοποιούν τεράστια χρηματικά ποσά τα οποία έπραξε και ο Ισάκε, δηλαδή οι ομάδες από την τηλεόραση τόσα χρόνια, έτσι μην ξεχνάμε. Οι γήπεδα δεν έχουν φτιάξει, υποδομές δεν έχουν φτιάξει. Άρα λοιπόν που καταλήγουμε ότι έγινε κάτι στη διαχείριση. Και τώρα λοιπόν που δεν υπάρχουν έτοιμα λεφτά να τους τα φέρνει κάποιος στο χέρι, τι γυρνάνε και λένε ότι ξέρετε, έχουμε κρίση. Οπότε δεν κάνουμε τίποτα. Βάζουμε 5 πιτσιρικά, παίρνουμε και 3 Αμερικάνους των 10.000, 2 Έλληνες, 3 Έλληνες που πλέον δεν μπορούν να. Γιατί το είχα πει παλιά, δεν μπορούν να φεύγουν στο εξωτερικό, δεν γίνεται αυτό. Οπότε τώρα οι Έλληνες των 100.000 παίρνουν 20 και λένε ευχαριστώ και φτιάχνουμε ομάδα. Και ό,τι κάτσει. Δεν είναι ούτε αυτή, αυτό είναι το άλλο άκρο. Οι ομάδες θα πρέπει να ασχοληθούν με το marketing, θα πρέπει να ασχοληθούν να κυνηγάνε και το χιλιάρικο και να ανεβαίνει το budget σιγά σιγά από τα 300 στα 400, στα 500, στα 600, στα 800 με υγιή budget πάντα μιλάμε έτσι και υγιή roster.
Και από εκεί και πέρα η δυναμική του αθλήματος θα αρχίσει να ανεβαίνει. Γιατί έχει δυναμική του άθλημα. Όπως είχα δει, είχε γίνει και μια έρευνα από το Βήμα, νομίζω. Ναι, πρόσφατα όπου το κοινό έλεγε ότι σε δημοφιλία είναι πάνω κάτω το ίδιο με το ποδόσφαιρο. Το μπάσκετ, το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, αυτό δεν μπορεί να το εκμεταλλευτούν. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ομάδες εμείς θα το εκμεταλλευτούμε. Δεν είμαστε εμείς οι διαχειριστές τους, ούτε οι οικονομικοί τους αναλυτές. Σωστό, υπάρχει ανάγκη. Δηλαδή, όταν γυρνάει και σου λέει το ποδόσφαιρο, γυρνάνε λοιπόν οι ελληνικές ομάδες στο μπάσκετ και λένε ότι το ποδόσφαιρο παίρνει τόσα λεφτά. Έτσι. Και εμείς δεν παίρνουμε τίποτα. Ωραία. Και έρχεται λοιπόν η επιβεβαίωση εντός εισαγωγικών όλου αυτού του σκηνικού ότι το μπάσκετ πουλάει ίδια με το ποδόσφαιρο. Πολύ ωραία. Άρα σημαίνει ότι κάποιος δεν κάνει σωστά και δεν πράξει τα ίδια με το ποδόσφαιρο. Άρα τώρα, αν περιμένουν τώρα οι ομάδες ότι θα τους χτυπάει την πόρτα ο κάθε ενδιαφερόμενος και θα του λέει επειδή τελικά εκεί έγραφε έτσι το γκάλοπ ή η σφιγμομέτρηση, θα σου φέρω τα λεφτά εσένα, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Αν δεν πάνε να το εκμεταλλευτούν, πάνε να πει δεν έχουν ανθρώπους που ασχολούνται με το marketing. Εδώ πέρα δεν έχουμε. Άμα πα στις περισσότερες ομάδες και τους πεις marketing, θα νομίζουν ότι τους μιλάς για εξωγήινους. Ναι, ότι είναι είδος καφέ. Άρα λοιπόν, στην Ιταλία, η Καντού για παράδειγμα, μάζευε 5.000 κόσμο. 5.000 κόσμο λοιπόν, μια ομάδα η οποία έχει budget 1 εκατομμύριο, 1,5 εκατομμύριο. Έτσι, λοιπόν, που για τα δεδομένα τα ιταλικά δεν είναι τίποτα. Καταρχήν, να σου πω πως μαζεύει 5.000 κόσμο. Πάει και βάζει, έχει κάνει συμφωνίες και με το θα πας στο γήπεδο θα έχεις και το φαγητό σου της Κυριακής. Μαζεύει, πάει ο γονείς, λοιπόν, οι γονείς πάνε με τα παιδάκια τους, έχουν και το φαγητό τους, τρώνε κιόλας μέσω του χορηγού, βλέπουν το μπάσκετ και έχουν φτιάξει μια ωραία ατμόσφαιρα. Το πουλάει αυτό το πράγμα η Καντού, ότι έχει 5.000 κόσμο, το πουλάει τηλεοπτικά, το πουλάει εμπορικά, το πουλάει παντού. Και μαζεύει και ανεβάζει το μπάτζετ. Αυτό κάνουν και στην Ισπανία, αυτό κάνουν παντού. Γιατί κάνουν αγώνες το μεσημέρι στην Ισπανία? Για να πάνε τα παιδιά. Και δεν παίζουν το βράδυ. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτά τα πράγματα με φαίνονται εξωγήινα. Ωραία. Να ξεκινήσουμε τη θεματολογία μας με εθνικές ομάδες και δει την εθνική ομάδα των εφήβων. Γνωρίζαμε την διαμάχη που είχε ο Ολυμπιακός στην Ανδρών. Όλοι έχουν διαμάχη. Ναι, τώρα μπήκε στο κόλπο και ο Παναθηναϊκός εντός εισαγωγικών λόγω Παπαγιάννη και λόγω Κόνιαρη. Να δούμε το καθαρά αγωνιστικό κομμάτι στο βίντεο που ακολουθεί και να συζητήσουμε για την εφήβων. Με τη νίκη της Τουρκίας επί της Ισπανίας, η εθνική εφήβων είχε εξασφαλίσει το εισιτήριό του 8 του Under 18 στο Ευρωμπάσκετ της Τουρκίας. Παρ' όλα αυτά, η ομάδα του Ηλία Παπαθεοδόρου δεν εμφανίστηκε αδιάφορη κόντρα στο Μαυροβούνιο κατά την τρίτη αγωνιστική της δεύτερης φάσης και έφτασε σε άνετη νίκη. Το αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα τερμάτισε στη τρίτη θέση του έκτου ομίλου και την Παρασκευή θα αντιμετωπίσει την Ιταλία στο Ικόνιο σε νοκάουτ παιχνίδι με τους Ιταλούς να ηττώνται από την Κροατία με 81-65. Ο Χαραλαμπόπουλος ήταν ο κορυφαίος με 15 πόντους και 15 rebound, ενώ οι Τσαλμπούρης και Σταμάτης είχαν από 16 και 15 πόντους αντίστοιχα. Το πιο σημαντικό είναι ότι υπάρχει ηρεμία πλέον στο αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα μετά από την ιστορία που πήγε να δημιουργηθεί με το περιστατικό ανάμεσα στον Ηλία Παπαθεοδόρου και τον Κόνιαρη στο παιχνίδι με την Ισπανία που έληξε μετά από 2 παρατάσεις. Λοιπόν, ενώ η εφήβων είναι μια ομάδα έτσι ηλικιακά και πιο κάτω, αυτή την εβδομάδα απασχόλησε ιδιαίτερα το περιστατικό του Ηλία του Παπαθεοδόρου, του τεχνικού της εφήβων, εκεί με τον Κόνιαρη, αν τον βρήκε, αν δεν τον βρήκε, αν έκανε, αν... Καλά, αυτά είναι ελληνικά φαινόμενα. Ναι. Εδώ να γιγαντοποιούμε τα πράγματα και τις καταστάσεις και να τα παρουσιάζουμε όλα με μια εκδοχή που μας βολεύει, ανάλογως με το συμφέρον μας. Έτσι, αυτή τη στιγμή οι εθνικές ομάδες, οι οποίες είναι η βιτρίνα του ελληνικού αθλητισμού και του ελληνικού μπάσκετ, έτσι, και θα έπρεπε να είναι πάνω απ' όλα, έχουν γίνει έρμη πραγματικά τυχοδιοκτών, ανθρώπων οι οποίοι είναι σε υπηρεσίες, ομάδων που κοιτάνε τα συμφέροντά τους μέσα από τη βιτρίνα του συμφέρον κτλ. Δεν μπορώ να δεχτώ εγώ, δηλαδή, το συμφέρον του Ολυμπιακού είναι τα ασφαλιστήρια συμβόλαια και το ανακάλυψε τώρα και τόσα χρόνια το έχει ανακαλύψει π.χ. Από μία πλευρά θεωρητικά έχει δίκιο. Από την άλλη πλευρά είναι φανερό τι γίνεται, έτσι, μην κρυβόμαστε. Υπάρχει μια κόντρα τεράστια, η οποία κόντρα έχει ξεκινήσει με τον Ολυμπιακό και την ΕΟΚ. Θα το δούμε αργότερα, γιατί ήδη ανακοινώθηκε τιμωρία για τους αδερφούς Αγγελόπουλου σήμερα και για τον Γιώργο του Μπαρτζόκα. Θα ακολουθήσει ένα βίντεο για τον Ολυμπιακό. Υπάρχει αυτή η κόντρα της ΕΟΚ με τον Ολυμπιακό. Πολύ κακός ο Ολυμπιακός, εντός εισαγωγικών, για να είμαι ακριβής, χρησιμοποιεί στην κόντρα αυτή την εθνική ομάδα, τη βάζει μέσα, αν θέλω να το πω πιο απλά, την εθνική ομάδα με το κομμάτι των ασφαλιστήριων κτλ. Πολύ κακός ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή, ξαφνικά εμπλέκεται στο πώς ένας προπονητής χρησιμοποιεί ένα παίκτη του. Για τον Παπαγιάννη. Ναι, πολύ κακός εάν εμπλέκεται τον Παναθηναϊκός, έτσι, γιατί όλα αυτά είναι σχετικές έννοιες. Αλλά τώρα, δημοσιογράφοι οι οποίοι πρόσκειται κάπου, γράφουν κάτι, εντάξει, είναι ένα συνειρμός στον οποίο τον κάνουμε. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε τίποτα.
Λοιπόν, αλλά μετά ξαφνικά με αφορμή, δηλαδή αν δεν ήταν παίξει τον Παναθηναϊκό, ο Κόνιαρης πιστεύω δεν θα γίνει και τόσο δωρός. Αν είχε μείνει στον ΠΑΟΚ. Αν είχε μείνει στον ΠΑΟΚ, πάει και παρατήρητο. Το έγραφε κανένα Θεσσαλονικός, τον έλεγαν και γραφικό τον άνθρωπο. Κακός δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι έχουν εμπλακεί τώρα όλοι οι μεγάλοι να επηρεάζουν καταστάσεις μέσα στις εθνικές ομάδες. Αυτό το πράγμα κάνει πολύ κακό καταρχήν για τα παιδιά και τους ίδιους παίκτες τους, που είναι δικοί τους παίκτες και δικά τους περιουσιακά στοιχεία και τους κάνει κακό όλη αυτή η ιστορία και όλη η ένταση η οποία χρησιμοποιείται. Και πολύ κακός βεβαίως δώσαμε και τόση έκταση στο θέμα του Παπαθεοδόρου με ένα παίκτη του, διότι η ερώτηση είναι ότι αν αυτοί που δώσαν τόση έκταση πρέπει να του ρωτήσουμε αν είχαν δώσει τόση έκταση και όταν ήταν ο Ιβκοβιτς, όταν ήταν ο Μπράντοβιτς, όταν ήταν τόσοι και τόσοι. Με τον Ομπράντοβιτς είχαμε περιστατικό φέτος στην Φενέρ, είχαμε παλιότερα με τον Ιωαννίδη. Απλώς με τον αυτό στη συζήτηση που έκανα με αρκετούς, γιατί υπήρχαν οι δύο απόψεις. Δηλαδή, αν διάβαζε διαφορετικά sites, στο ένα νόμιζε ότι δεν έχει συμβεί τίποτα, στο άλλο νόμιζε ότι έχει γίνει πόλεμος. Σου είπα, είναι οι περισσότερες απόψεις. Των δύο άκρων νομίζω ότι δεν δικαιολογείται πουθενά. Απλώς βάζαμε ένα μέτρο στο ποιος ήταν ο καθένας προπονητής. Δηλαδή, αν ο προπονητής είχε μια καριέρα 15 χρόνια ας πούμε, πιο πίσω, δικαιολογείται να έχει πιο έντονη αντίδραση. Αν δεν είναι, ξέρω εγώ, σαν τον Παπαθεοδόρο, ο οποίος είχε ένα χρόνο στις πλάτες του θητεία στην Α1 και σε μια ομάδα σαν την Κηφισιά, δεν δικαιολογείται να έχει αυτή την αντίδραση. Μετά, ο Κόνιαρης, άλλοι τον πίεσε η Ομοσπονδία και ο προπονητής του να πει αυτά που είπε. Άλλοι ότι πράγματι γίνονται. Δηλαδή, πήγαμε σε ένα κομμάτι στην εθνική, αντί να πάμε στους πιτσιρικάδες και να πούμε υπάρχει ο Σταμάτης, υπάρχει ο Χαραλαμπόπουλος, είδες τι είπες πριν στο βίντεο. Αυτό το παιδί μαζεύει 15 rebound σε κάθε παιχνίδι. Άρα πρέπει να κοιτάξουμε τι γίνεται με αυτόν τον πιτσιρικά εδώ. Μεγάλες, να σου πω κάτι, δηλαδή φαντάζομαι ότι αυτά τα σκηνικά στις μεγάλες ομάδες πόσες φορές έχουν γίνει και πόσες φορές έχουν κουκουλωθεί. Έτσι. Τώρα λοιπόν εδώ πέρα τώρα δεν κουκουλώνονται γιατί υπάρχει μια τακτική. Δεν ξέρω αν προέρχεται από τις ομάδες, αν προέρχεται από τους ίδιους τους δημοσιογράφους οι οποίοι έχουν σχέση με τις ομάδες, είτε καλύπτουν το ρεπορτάζ, είτε νομίζουν ότι υποστηρίζουν τις ομάδες τους. Δεν πάντα αυτά. Ότι ωφελούν και τις ίδιες ομάδες. Είναι αρρωστημένες καταστάσεις πραγματικά, οι οποίες αρρωστημένες καταστάσεις από αυτή την κόντρα των αιωνίων, την ανέτεια, ανόητη, δεν έχω καταλάβει, πάση περιπτώσει. Γιατί εμπλέκονται, αν θέλουν να σκοτώνονται μεταξύ τους οι δύο διοικήσεις, είναι δικαίωμά τους. Εάν θέλουν να βγάζουν τα μάτια τους, είναι δικαίωμά τους. Τώρα το πώς μπαίνει ο κόσμος στη μέση, χωρίς να έχει οικονομικό όφελος, να κάθεται να κάνει τον εκπρόσωπο και τον εντεταλμένο του καθενός, χωρίς να έχει ίσως και σχέση καμία πραγματικά, δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή, εκτός και αν πληρώνονται όλοι αυτοί. Έτσι. Άμα πληρώνονται, τότε χαλάλι τους. Οι δημοσιογράφοι, οι οπαδοί, όλοι αυτοί που πληρώνονται και να το ξέρουμε εμείς. Και οπότε οι άνθρωποι κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά αν δεν πληρώνονται, πρέπει να είσαι τρελός να κάνεις να μπεις σε αυτά τα πράγματα. Εδώ πέρα υπάρχουν εθνικές ομάδες και τώρα καθόμαστε και ασχολούμαστε τώρα με τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό και πώς εμπλέκονται στις εθνικές ομάδες μέσα, εάν εμπλέκονται, με ποιο τρόπο, πώς επηρεάζουν, πώς δεν επηρεάζουν και ξεχνάμε την ουσία, όπως είπες, που αυτή τη στιγμή έχουμε νέα παιδιά τα οποία έχουν μεγάλη αξία. Είδαμε και στη Νέον, είδαμε και στην ομάδα του Κώστα Μίσα στο Ηράκλειο της Κρήτης και εκεί υπήρχε πολύ ταλέντο και στην ομάδα των εφήβων υπάρχει πολύ ταλέντο και αντί να ασχοληθούμε και να ενισχύσουμε αυτά τα παιδιά και την προσπάθεια. Δεν θα σου πω, αυτή είναι η Ελλάδα σήμερα, Μάκη, όμως έτσι. Αυτή είναι η Ελλάδα σήμερα. Ότι άμα είσαι Ταλιμπανέζος θα έχεις και δουλειές, άμα είσαι χουλιγκάνος θα έχεις και δουλειές και θα σε παίρνουν και από την προστασία τους κάποιοι. Δεν χρειάζεται να λέμε ονόματα, όλοι καταλαβαίνουμε τι γίνεται και πώς κινείται το σύστημα. Το θέμα είναι ότι εμείς, επειδή μιλάμε για μπάσκετ, αυτό αγαπάμε και δεν έχουμε νταβατζίδες στο κεφάλι μας. Η αλήθεια είναι ότι βλέπεις πραγματικά παιδιά σου, ο Χαραλαμπόπουλος, έτσι μου θυμίζει Χριστοδούλου εμένα. Ναι, είναι σημαντικό πώς είναι μέσα τα double-double, δηλαδή σε επίπεδο, εντάξει, θα σου πει κάποιος ότι στην εφήβων παίζει. Ναι, αλλά παίζει με παιδιά της ηλικίας σου. Εκεί είναι το μέτρο σύγκρισης, δεν είναι να τον ρίξεις. Ο Παπα-Νικολάου, για παράδειγμα, που έκανε την καριέρα που έκανε, ήταν στο 1/2, 1/3 όσον κάνει ο Χαραλαμπόπουλος αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν ο Παναθηναϊκός έπρεπε να ασχολείται με τον Χαραλαμπόπουλο αυτή τη στιγμή, όχι με τον Παπαγιάννη. Γιατί δεν έπαιξε ο Παπαγιάννης. Ο Παπαγιάννης καταρχήν έχει 2 χρόνια μπροστά του ακόμα για να φτάσει στην ηλικία του Χαραλαμπόπουλου. Αυτή τη στιγμή ο Παπαγιάννης δεν έχει παίξει μπάσκετ και τον έχουν βαφτίσει Τζούλιο Σέρβιν. Ναι. Κακό το παιδί κάνουν κατά πρώτον. Ότι έχει ταλέντο και τα σωματικά προσόντα αναμφίβολα. Ναι, να σου πω πόσα ταλέντα έχουν ξεκινήσει και δεν τα είδαμε πουθενά στον δρόμο. Ναι. Γιατί παίζει ρόλο το ταλέντο, παίζει ρόλο πώς θα κινηθεί, τι μυαλό θα έχει, πόσο θα δουλέψει, πώς θα τον βοηθήσει και η ομάδα. Πώς θα τον βοηθήσει η ομάδα, πώς θα τον βοηθήσει ο προπονητής του. Παίζουν πολλά πράγματα. Μέχρι να γίνει παίκτης έχουμε πάρα πολύ μεγάλο χρόνο. Αν λέμε τώρα ότι ο Παπαγιάννης πρέπει να παίζει, δηλαδή αυτή τη στιγμή τώρα έχουμε μπει στο σημείο με τον Παπαγιάννη, διάβαζα και νόμιζα ότι μιλάμε με τον Τζούλιο Σέρβινγκ. Και όχι για παιδί 16 χρόνια, 17. Πόσο, 17, πόσο είναι. Ναι. Λοιπόν, δηλαδή λες, γιατί δεν παίζει. Δηλαδή είναι σαν να λες ότι ήρθε ο Μάτζικ Τζόνσον, ο Τζούλιο Σέρβινγκ, ο Λάρι Μπέρκ και λες, μα είναι δυνατό και δεν παίζει. Λες και είναι φτασμένος όμως, έτσι. Όχι ότι έχει τις προδιαγραφές να γίνει αυτό το πράγμα.
Εντάξει, είναι απίστευτο δηλαδή. Εντάξει, μας χαρακτηρίζει το δείγμα της υπερβολής. Όπως και με τον Παπαθεοδόρο, ο οποίος ο Παπαθεοδόρος σαφώς η κίνηση και μόνο εδώ, και καταρχήν δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ είδα το βίντεο, δεν μπορούσα να καταλάβω αν χτύπησε που τον βρήκε το χαστούκι, το δίθε χαστούκι, αυτό όλο με τον Κόνιαρη. Δεν μπορώ να καταλάβω τώρα ακριβώς τι έγινε. Το θέμα είναι ότι σαν ενέργεια σαφώς είναι κατακριτέα. Έτσι. Δεν επιτρέπεται να έχει τέτοια αντίδραση. Απ' την άλλη πλευρά δεν μπορούμε να πηγαίνουμε και στην άλλη άκρη του αφορισμού και να λέμε αυτά που διάβασα, γυρίστε τον πίσω. Κάντε τον έτσι, από εδώ, από εκεί, διώξτε τον. Εντάξει, δεν είναι. Ναι, εντάξει. Σήμερα σε δηλώσεις του που τον άκουσα στο Σέντρα και διάβασα, παραδέχτηκε, λέει, η αντίδραση του προπονητή, η δική μου δηλαδή, ήταν ακραία αντίδραση ανθρώπου. Είναι ξεκάθαρο, λέει, αυτό το πράγμα. Ήταν αντίδραση ενός ανθρώπου ο οποίος είναι πιεσμένος. Νομίζω ότι σε πίεση έχουμε βρεθεί όλοι, απλώς ανά πάσα στιγμή. Εντάξει. Αν κάτι μπορείς να του καταλογίσεις, είναι ότι έπρεπε να συγκρατήσει ακόμα περισσότερο. Εντάξει, επειδή είναι και μικρές ηλικίες, έχει το ρόλο του παιδαγωγού. Ναι. Συμφωνώ. Εντάξει. Απ' την άλλη πλευρά δεν μπορούμε να πάμε όμως και στο. Δηλαδή τώρα. Όχι, κοίτα, αυτά τα παιδιά, Σωτήρη, ουσιαστικά θα βρεθούν σε συνθήκες πίεσης και πρωταθλητισμού, δηλαδή στις ομάδες. Αν θέλουμε να μιλάμε τώρα για τον Παπαγιάννη, να μιλάμε για τον Χαραλαμπόπουλο. Μα να σου πω και κάτι τώρα, επειδή ο κόσμος δεν το ξέρει. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά αυτά που λέμε τώρα, τα παιδιά 17 χρονών κτλ., δεν είναι πρόσκοποι. Μιλάμε για άντρες πλέον. Ναι, όχι, δεν κάθονται. Ναι, αυτή τη στιγμή τα παιδιά αυτά έχουν και συμβόλαια, έτσι, και λεφτά. Παίρνουν επαγγελματίες ουσιαστικά θεωρούνται. Και να σου πω και κάτι, δεν μιλάμε για προσκοπικό μπάσκετ. Δηλαδή δεν πάνε εκεί και κάνουν τους προσκόπους και λένε έλα, εσύ κάνει τον μπάσιμο, εσύ σούτα. Δεν είναι. Είναι ομάδα και βρίζονται μεταξύ τους και πλακώνονται και χίλια δυο γίνονται. Τα οποία τα βλέπουμε εμείς, όπως γίνονται στις μεγάλες ομάδες. Μην κρυβόμαστε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα από εκεί και πέρα η έξοδο μαρτυρία πάντα παίζει ρόλο και την άλλη φορά και φέτος είχαμε τον Μπαρτζόκα που κάτι είχε πει, θυμάσαι κάτι. Στον πάγκο. Ναι. Στον πάγκο που έβρισε, πολύ κακό, τα κατηγορούμε όλα αυτά. Αυτό μπορεί να συμβεί, ας πούμε, και σε ένα παιδί από αυτά που θα είναι στο ρόστερ του Ολυμπιακού και σε ένα παιδί από αυτά που θα τον κουτσάρει ο Ιβάνοβιτς, ο οποίος επίσης είναι ένας ιδιόρυθμος χαρακτήρας και ευέξαπτος. Ναι, μπράβο. Ο Ιβάνοβιτς αύριο μπορεί να έρθει λοιπόν και να αρχίσει να λέει 15.000 γαλλικά, όπως έχει πει στους άλλους τους παίκτες, ή να του λέει έλα εδώ κάνεις προπόνηση το βράδυ. Αυτό είναι χειρότερο, να σου πω. Έξωθεν. Η μαρτυρία που πάντα μετράει είναι μια κακή εικόνα. Από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι πρέπει να πάμε στον αφορισμό. Είπαμε και ο Μπαρτζόκας έκανε γκέλα που έβρισε τα θεία που είναι τεράστιο λάθος. Εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ. Από την άλλη πλευρά του πει το πάει στο κεφάλι. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να το καταλαβαίνει ο καθένας μόνος του. Εντάξει, όλοι κάνουμε λάθη στη ζωή μας. Σημασία δεν σκοτώσανε και κανέναν. Να το καταλαβαίνεις και να καταλαβαίνεις και να μαθαίνεις από το λάθος. Ναι, μα και σε πάση περιπτώσει δεν σκοτώσανε κανέναν, έτσι. Ναι. Λοιπόν, να πάμε στην Εθνική Ανδρών, η οποία είχε επιστρέψει από το Καρπενήσι, βρίσκεται ήδη εδώ στην Αθήνα. Να δούμε το βίντεο για την ομάδα του Φώτη Κατσικάρη και επανερχόμαστε να συζητήσουμε για την Εθνική Ομάδα των Ανδρών. Στην Αθήνα έχει επιστρέψει από την τρίτη εθνική μας ομάδα των ανδρών μετά από μία εβδομάδα παραμονής περίπου στο Καρπενήσι, που πραγματοποίησε το βασικό στάδιο της προετοιμασίας της, που περιλάμβανε κυρίως φυσική κατάσταση κατά κύριο λόγο. Οι διεθνείς μας είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν ένα ρεπό την Τετάρτη και από σήμερα έχουν μπει σε πρόγραμμα διπλών προπονήσεων. Προβλήματα ευτυχώς δεν έχουν παρουσιαστεί σε ό,τι έχει να κάνει με τραυματισμούς, με μοναδική εξαίρεση αυτή του Τσαϊρέλη, ο οποίος έχει υποστεί θλάση στους κοιλιακούς και συνεχίσει να ακολουθεί θεραπεία. Ο πρώτος στόχος ουσιαστικά σε αυτή τη βδομάδα που ήμασταν στο Καρπενήσι ήταν να προσπαθήσουμε βάσει των αποτελεσμάτων που είχαμε από τα εργομετρικά να εναρμονίσουμε, να φτιάξουμε την ομάδα, δηλαδή ο καθένας το δικό του πρόγραμμα, τους δικούς του ρυθμούς, για να φτάσουμε σε ένα έτσι αποτέλεσμα που θα χρειαστούμε σίγουρα στο μέλλον, εννοώ δηλαδή τις επόμενες μέρες, και σιγά σιγά να πάρουμε αυτό το που ζητάμε από την ομάδα, το οποίο ήταν από τα βασικά συστατικά είναι αυτό, δηλαδή να είναι σε καλή κατάσταση, ώστε μπορέσουμε να έχουμε αντοχές, να έχουμε ταχύτητα, και πραγματικά είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και με τους συνεργάτες μου κάναμε πολύ καλή δουλειά. Το πιο σημαντικό ήταν ότι δεν είχαμε τραυματισμούς πέρα από το πρόβλημα του Τσαϊρέλη, και σίγουρα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί δεν χρειαζόταν για μένα, το ήξερα, ότι για άλλη μια φορά διαπίστωσα ότι η εξυπνάδα και το IQ του Έλληνα παίχτη που ήταν τόσο γρήγορα προσαρμόστηκαν σε αυτά που του ζητήσαμε από την πρώτη μέρα. Άρα λοιπόν το πρώτο κομμάτι θεωρείται επιτυχημένο και μετά την ξεκούραση θα συνεχίσουμε τη δουλειά. Σίγουρα είναι χαίρεστε να τους βλέπετε να προπονούνται, δεν χρειάζεται να πω για τη διάθεση, για το κλίμα που υπάρχει, αυτό
Εντάξει, το γνωρίζαμε από την αρχή, από την πρώτη μέρα, το καταλάβαμε την πρώτη στιγμή που μπήκαμε στο πούλμαν για να πάμε εκεί. Και κάθε μέρα η συγκέντρωση που έχουν δείξει με κάθε νέα πληροφορία. Και σίγουρα χαίρεσαι πραγματικά, γιατί άμα έχεις μια ομάδα η οποία έχει διάθεση, έχει την εξυπνάδα που χρειάζεται πάρα πολύ στο μπάσκετ και βλέπεις ότι κάνεις βήματα μέρα-μέρα, και μιλάμε μόνο για 7 μέρες ουσιαστικά προπονήσεων, αλλά κάθε μέρα η ομάδα είναι καλός δέκτης μιας καινούριας πληροφορίας και εκτέλεση ουσιαστικά στην προπόνηση, οπότε δεν νομίζω ότι ένας προπονητής μπορεί να ζητήσει κάτι παραπάνω. Τώρα θα πρέπει σιγά σιγά να μπούμε στο κομμάτι του φορμαρίσματος, δηλαδή αυτό που είχα πει στις δηλώσεις μου πριν ξεκινήσουμε, αυτό που θέλουμε να κάνουμε, ουσιαστικά να λειτουργούμε σε υψηλές ταχύτητες με πολύ μυαλό. Οπότε αυτό θα χρειαστεί, δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Έχουμε το πρώτο τουρνουά που θα ξεκινήσει 8 του μηνός. Οπότε αυτές τις μέρες θέλουμε να εκμεταλλευτούμε, και όπως έχω πει και στα παιδιά, κάθε μέρα είναι πολύτιμη και να έχουν τη συγκέντρωση, την απαραίτητη συγκέντρωση, για να μην χάνουμε ούτε 5 λεπτά που λέει ο λόγος στην προπόνηση. Ο Κώστας Παπα-Νικολάου κλείνει σήμερα τα 24 του χρόνια και οι συμπαίκτες του στην Εθνική του ευχήθηκαν χρόνια πολλά. Με το σχετικό τραγουδάκι έσβησε και τα κεράκια. Άσπρα μαλλιά, παντού να σκοτίζει στις νιώσεις το φως και όλοι να λένε ένας ο φως. Πριν την προπόνηση στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων, περίμενε τους διεθνείς μας στο ΕΣΚΑΝ για τον προγραμματισμένο έλεγχο ντόπινγκ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για την εθνική ομάδα των ανδρών. Σωτήρη, τον Φώτη τον Κατσικάρη, τον άκουσα, τον είδα και χαμογελαστό, τον άκουσα και ικανοποιημένο. Στάθηκε ιδιαίτερα στο IQ των Ελλήνων παικτών. Ικανοποιημένος μέχρι στιγμής. Βέβαια, εξήγησε ότι το βασικό στάδιο. Το βίντεο τώρα ήταν της Εθνικής ή της ΑΕΚ? Εντάξει, της ΑΕΚ έχει να κάνει με το νόμιζα ταξίδι, ότι ήμουν ταξίδι με την ΑΕΚ πριν από 8 χρόνια. Πρίφτης, Κατσικάρης, Κότσις, όλοι εκεί. Οι παιδιά της ΑΕΚ εκεί ζήσει αυτά. Ήταν μία από Μπουρούζης, ήταν ΑΕΚ. Αλλά και του Κατσικάρη φαντάζομαι ότι ήταν μία από τις απαιτήσεις του στο να στελεχώσει το staff. Εντάξει, καλό staff έχει φτιάξει. Είναι μια ωραία εθνική ομάδα, όπως φαίνεται αρχικά. Όσον αφορά το κλίμα τουλάχιστον, αυτό το οποίο αντιλαμβανόμαστε. Νομίζω ότι δεν υπάρχει και μεγάλη πίεση αυτή τη στιγμή, και αυτό είναι καλό, γιατί ο Κατσικάρης είναι ένας προπονητής ο οποίος δεν έχει και ιδιαίτερη αμφισβήτηση. Δεν νομίζω ότι έχουν μπει αυτή τη στιγμή τα οπαδικά προς το παρόν, τουλάχιστον μέσα στην εθνική ομάδα των αντρών, αλλά ελπίσουμε να μην μπουν στη συνέχεια. Δεν νομίζω ότι οι παίκτες έχουν και τίποτα μεταξύ τους. Απλά σαφώς τους χαλάει το μυαλό όταν ακούν και από τις ομάδες τους διάφορα κτλ. Πιστεύω τώρα η εθνική ομάδα αυτή ότι μπορεί να έχει μια καλή πορεία. Θα δούμε. Έχει δύσκολο όμιλο. Είναι και ένα μουντομπάσκετ, εν πάση περιπτώσει, όμως και των απουσιών που σήμερα, για παράδειγμα, ανακοινώθηκε και επίσημα ότι ο Τζινόμπιλι τελικά από την Αργεντινή θα είναι εκτός, και γενικά αρκετές πρωτοκλασσάτες ομάδες θα έχουν. Εντάξει, οι Ισπανοί και οι Αμερικάνοι όμως είναι εκτός εναγωνισμού. Το θέμα είναι ότι εμείς στα χειριστή θα πάμε με μια ομάδα καλή, έτσι, είτε με Σερβία, είτε με Γαλλία, είτε με Ισπανία. Ναι. Βέβαια, ή η Βραζιλία, ένα από τους 4 λογικά. Έτσι. Άρα λοιπόν θα έχουμε. Μπορείς να αποκλείσεις ότι μπορεί να πάρουμε την πρώτη θέση και να πάμε εμείς με τον τέταρτο? Όχι, αλλά και ο τέταρτος όμως δεν θα είναι δύσκολος. Ναι, αυτό λέω. Θα είναι δύσκολο. Δηλαδή πάμε Βραζιλία. Η Βραζιλία είναι μια περίεργη ομάδα. Έτσι. Τα πιο δυο, τουλάχιστον τώρα προς το παρόν, γιατί δεν έχουμε δει πάνω κάτω, φανταζόμαστε ποια θα είναι τα κοψίματα του Κατσικάρη. Νομίζω ότι η εθνική ομάδα αυτή τη στιγμή πάνω κάτω έχει στελεχωθεί. Έτσι. Ναι. Μένουν μια-δύο προσθήκες. Δηλαδή, βέβαια τώρα δεν έχω τα χαρτιά μπροστά, μην ξεχάσω κάποιον, αλλά νομίζω είναι Καλάθης στην περιφέρεια, Ζήσης. Μάτζαρης, Λούκας, Βασιλιάδης που σίγουρα θα τον κρατήσει. Ναι. Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου, τον Τοκούμπο στο 3. Ναι. Έχουμε πάει στους 7. Θα έχει τον Καϊμακόγλου, θα έχει τον Ιαν τον Βουγιούκα σίγουρα, θα έχει τον Μπουρούση σίγουρα. Τον Μπουρούση και τον Πρίντεζη. Και με ένα παιδί ακόμα. Αν θα είναι ψηλός ή θα είναι 34. Αυτή είναι η ομάδα πάνω κάτω. Εντάξει, είναι μια ομάδα η οποία έχει αδυναμίες. Καταρχήν λείπει ο ηγέτης. Χωρίς το Σπανούλι είναι ένα πρόβλημα. Έτσι, λείπει ο άνθρωπος ο οποίος θα πάρει την μπάλα στις δύσκολες στιγμές. Λείπει ο κλασικός σουτέρ. Η Ελλάδα έχει πρόβλημα στο σουτ παραδοσιακά, το έχουμε δει και το είδαμε και στις τελευταίες διοργανώσεις. Ο Βασιλιάδης είναι ο καλύτερος σουτέρ, ο οποίος είναι ασταθής όμως. Έτσι δεν μπορεί να τον πει δηλαδή ότι είναι ο παίκτης ο οποίος
ό,τι και να γίνει στην κακή του μέρα θα σου βάλει και 3 σουτ για παράδειγμα. Ναι. Γιατί βέβαια αυτό είναι κάτι το οποίο λείπει γενικώς στο ευρωπαϊκό μπάσκετ πλέον. Πόσο μάλλον όμως ο παιδί Βασιλιάς δεν είναι 20 στάρτερ στην ομάδα του να έχει συνέχεια την ψυχολογία κτλ. Και ούτε είναι ένα παίκτη των 20 λεπτών, 25. Δεν μπορεί να χωρέσει εύκολα 20-25 λεπτά. Ελπίζεις ότι θα σου πάρει κάποια σουτ και θα τα βάλει ο Λούκας που δεν τα βάλε με τον Ολυμπιακό? Εντάξει, δεν είναι σταθερό σουτέρ. Επίσης έχουμε το πρόβλημα στο 4, το οποίο αυτή τη στιγμή το σύγχρονο μπάσκετ απαιτεί 4 με σουτ. Αυτή τη στιγμή το Πρίντεζης και ο Καϊμακόγλου, ο οποίος έρχεται από κακή χρονιά και δεν είναι και σουτέρ σε καμία περίπτωση, εκεί έχουμε πρόβλημα στο 4 με το μακρινό σουτ. Άρα λοιπόν η εθνική μπορεί να κολλήσει στο να έχει πρόβλημα στο σκοράρισμα. Εντάξει, δεν υπάρχει το κλασικό ίσως πεντάρι, αλλά αν πει αλλάζει το μπάσκετ, ο Βουγιούκας μπορεί να παίξει και με πλάτη βέβαια. Εντάξει, είναι μια ιδιόμορφη εθνική. Μπορεί να δημιουργήσει πράγματα, γιατί έχει τον Αντετοκούμπο που μπορεί να δημιουργήσει πολλά mismatch αναλόγως στις θέσεις που θα παίξει κτλ. Αλλά δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι ο Αντετοκούμπο αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι μια ευκαιρία για την εθνική να αρχίζει να χτίζει γύρω από αυτόν τον παίκτη που λέγεται Αντετοκούμπο. Με την προϋπόθεση βέβαια ότι στο μέλλον δεν θα αρνείται κλήσεις της εθνικής. Ναι, η εθνική αυτή τη στιγμή πραγματικά έχει δημιουργήσει έναν κορμό καταπληκτικό και το πρόβλημά μας είναι στον Άσο. Αν ο Σπανούλης τα επόμενα 2 χρόνια 3 είναι εντάξει, γιατί νομίζω ο Σπανούλης μέχρι 35-36 μπορεί να παίξει, να παίζει δηλαδή 20 λεπτά. Η εθνική το λύνει το πρόβλημα αυτό σε μεγάλο βαθμό. Και αν από πίσω βγουν και άλλα παιδιά, έτσι. Δηλαδή υπάρχουν. Πάντως, μέχρι στιγμής ο μόνος που μπορεί να αναλάβει το ρόλο του στάρ με βάση και εκεί που παίζει είναι ο Αντετοκούμπο. Ναι, ενώ εγώ εντοπίζω αυτή τη στιγμή το πρόβλημα της εθνικής ομάδας στο μέλλον, στο point guard. Έτσι. Αυτή τη στιγμή, δηλαδή ο Σπανούλης είναι ο ηγέτης, ο Καλάθης είναι ο διάδοχος. Αλλά να τον δούμε έτσι, γιατί ο Καλάθης είναι. Δεν έχει βελτιωθεί στον τομέα του σουτ παρόλο την. Ναι, δηλαδή λέμε ο Καλάθης. Αυτή τη στιγμή ο Καλάθης απλά είναι ο καθαρός playmaker που θα τρέξει ανοιχτό γήπεδο, θα πασάρει, θα κάνει. Δεν είναι ο ηγέτης όμως ο starter, έτσι, αλλά μπορεί να δημιουργήσει ως ένα σημείο τέτοιες συνθήκες. Νέα παιδιά από πίσω δεν πολύ έρχονται. Είναι ο Μποχορλής, είναι ο Σταμάτης, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι έτοιμα τα παιδιά αυτά για να παίξουν τέτοιο ρόλο. Πιστεύω στα επόμενα 5-6 χρόνια η εθνική θα έχει τρομερά forward, θα έχει πολύ καλούς ψηλούς, γιατί έρχεται και ο Παπαγιάννης από πίσω, έτσι μην ξεχνάμε. Γενικώς έχουμε ψηλά παιδιά πλέον. Είναι ο Διαμαντάκος. Λοιπόν, έχουμε καθαρά σέντερ που λέμε. Σέντερ κανονικό. Ψηλά κορμιά. Ναι, που παίζουν και με πλάτη όμως. Έτσι είναι σημαντικό αυτό, γιατί κορμιά έχουμε αλλά δεν παίζουμε πλάτη. Οπότε πραγματικά μπορούμε να χτίσουμε μια πολύ καλή εθνική ομάδα με αστέρι ίσως στον Αντετοκούμπο, εφόσον και αυτός προσαρμοστεί όμως. Γιατί λέμε τώρα Αντετοκούμπο. Ο Αντετοκούμπο αυτή τη στιγμή δεν έχει παραστάσει από το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Κάτσε να το δούμε πώς θα προσαρμοστεί. Εντάξει, το παιδί έχει φύγει ξαφνικά από την Α2, από τον φιλαθλητικό, πήγε στο NBA, πήγε στο Milwaukee. Οι Bucks ήταν σε μια δύσκολη περίοδο. Του δώσαν περισσότερο χρόνο από ό,τι υπολογιζόταν. Ναι, και είναι άλλο να αρχικά υπολόγιζαν ότι μέχρι το Δεκέμβρη ίσως να μην το χρησιμοποιούν καθόλου και τον ρίξαν κατευθείαν, γιατί υπάρχει και το marketing και θέλανε γενικά. Μαμάκι, είναι άλλο να παίζει τώρα στο Milwaukee που δεν ασχολείται κανένας. Αν εσύ θα βάλει την μπάλα μέσα να τη χάσει και παίξει ελεύθερα και δεν τρέχει τη βάση να χειροκροτήσουμε. Και είναι άλλο να παίξει την εθνική ομάδα που θα πρέπει να πάρει 4 σούτια πράγμα στα 2. Ναι. Και μια εθνική που ό,τι και να γίνει μπορεί τα τελευταία χρόνια να έχει τις αποτυχίες της, αλλά ο κόσμος την έχει μάθει να πρωταγωνιστεί και την θέλει. Εντάξει, οι ισορροπίες δεν αλλάζουν. Η εθνική ομάδα αυτή τη στιγμή είναι μια καλή ομάδα. Νομίζω ότι έχει και καλό προπονητικό team. Μπορεί να δουλέψει, μπορεί να παρουσιάσει. Δηλαδή είναι μια ομάδα αυτή τη στιγμή το οποίο είμαστε στο 7,5 level, αν θες να το πω έτσι. Που μπορεί λόγω προπονητή να πάμε και στο 8,5. Έτσι μπορεί να βάλει ο Κατσικάρης 2-3 πραγματάκια μέσα, τα οποία είναι προπονητικής επιρροής καθαρά και να πάμε στο 8,5. Μπορεί να χαθεί και η μπάλα όμως και να πάμε και στο 5. Διότι τα παιδιά αυτά δεν έχουν μάθει. Δηλαδή τώρα λέμε στο 3. Έτσι, στο 3 ότι το κούμπα δεν προσαρμοστεί. Εάν ο Καλάθης δεν είναι καλά, έχουμε πρόβλημα στο playmaker. Ποιος θα βάλει την μπάλα μέσα. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι μια ομάδα η οποία έχει ένα καλό starter που ξεκινάει, δηλαδή από ένα επίπεδο σχετικά καλό που ξεκινάμε. Μπορεί να πάμε και πολύ καλύτερα επειδή έχουμε καλή προπονητική επιρροή, νομίζω. Μπορεί να πάμε και χειρότερα αν μπερδευτεί η ομάδα, μπερδευτούν οι παίκτες δηλαδή βασικά. Έτσι. Από εκεί και πέρα, πρέπει να δούμε και τις άλλες ομάδες οι οποίες είναι πάνω στο ίδιο επίπεδο. Έχω την αίσθηση ότι χρειάζεται και τύχη σε αυτά τα τουρνουά. Εφόσον δηλαδή πάει η εθνική ομάδα και παίζει στο 7,5 περίπου, εκεί που είναι η αξία της αυτή τη στιγμή, 7,5 με 8, νομίζω ότι χρειάζεται και λίγη τύχη στο χιαστή. Έτσι, γιατί αν σου κάτσει ένα καλό χιαστή και κάνει ένα καλό μάτς, μπορεί να πας κάλλιστα και να διεκδικείς και μετάλλιο. Έτσι, να πας στην τετράδα. Αν δεν σου κάτσει το καλό μάτς, να πας σπίτι σου να βγεις πρώτος που λες π.χ., να παίξεις με τη Βραζιλία, να σου κάνουν οι Βραζιλιάνοι ένα παιχνίδι να τρέχουν πάνω κάτω, να σου βάλουν 80 πόντους και να μην καταλάβεις τι έγινε. Να μην ελέγξεις το ρυθμό, ναι. Ωραία. Λοιπόν. Είναι ενδιαφέρουσα η εθνική ομάδα, όπως είναι ενδιαφέρουσες οι εθνικές ομάδες και οι μικρές, πραγματικά, διότι βλέπουμε ότι υπάρχουν ταλέντα. Στην εθνική των νέων που ήταν άτυχη, γιατί αν ήταν ο Αντετοκούμπο και ο Παπαπέτρου θα είχε πάρει το χρυσό, πιστεύω εγώ. Ο Παπαπέτρου ήταν τραυματίας, και αν βάλουμε και το γεγονός ότι ουσιαστικά οι 3 παίχτες του Ολυμπιακού ενσωματώθηκαν αργά. 10 μέρες πριν ξεκινήσει το τουρνουά. Ακριβώς. Άρα λοιπόν νομίζω ότι υπάρχουν πολλά παιδιά πράγματα. Δηλαδή βλέπουμε από την εκεί ομάδα και ο Παπαπέτρου, Μποχορής κτλ. Και ο Αγραβάνης είναι ένα παιδί που έκανε. Θέλει δουλειά ο Αγραβάνης. Ναι, που θέλει δουλειά. Ο Παπαπέτρου αυτή τη στιγμή είναι έτοιμο παιδί. Ναι. Και ο Διαμαντάκος είναι σε ψηλό επίπεδο σχετικά.
Νομίζω ότι τα παιδιά αυτά που χωρί είναι σε πιο έτοιμο επίπεδο, γιατί έχουν περαστάσει από την Α1. Εντάξει, τα παιδιά αυτά έχουν μια βάση, έρχονται τα άλλα παιδιά από πίσω, Χαραλαμπόπουλος, Παπαγιάννης, όλοι τα λοιπά. Όλοι αυτοί, εντάξει, έχουμε φουρνιά καλή. Ωραία. Καλή φουρνιά. Πάμε να δούμε στον Ολυμπιακό, το ρεπορτάζ από την μεριά του Ολυμπιακού, ο οποίος φαίνεται να έχει ολοκληρώσει τις κινήσεις του, τις προσθήκες για την νέα χρονιά και πλέον έχει βάλει πλώρη για τις ανανεώσεις. Ας δούμε το βίντεο και επανερχόμαστε στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός φαίνεται να έχει κλείσει το ρόστερ του για φέτος με τις μεταγραφές που έκανε τον Λαφαγέτ, Χάντερ και Ντάρντεν εκτός απροόπτου και πλέον στο προσκήνιο έχουν έρθει ανανεώσεις. Αρχικά ήταν ο Γιώργος Πρίντεζης και την Τετάρτη ήρθε η σειρά του Αντώνη Μάντζαρη. Με την επιστροφή του από το Καρπενήσι, όπου βρισκόταν με την εθνική ομάδα για το βασικό στάδιο της προετοιμασίας, έπεσαν και οι τελικές υπογραφές και ανακοινώθηκε και επίσημα η επέκταση της συνεργασίας τους μέχρι το 2017. Η ανακοίνωση της ΚΑΕ ανέφερε: ο Ολυμπιακός και ο Βαγγέλης Μάντζαρης συμφώνησαν να μείνουν μαζί ως το 2017. Καλό καλοκαίρι, τελείωνε με την ίδια φράση δηλαδή με την οποία είχε απαντήσει στην πρόταση του Παναθηναϊκού. Ο Βαγγέλης Μάντζαρης, μετά την ανανέωση της συνεργασίας του με τον Ολυμπιακό, είπε: είμαι πολύ χαρούμενος. Έγινε αυτό που ήθελα και εγώ και η ομάδα. Φάνηκε ότι το θέλαμε και οι δύο πολύ και από τη στιγμή που το θέλαμε και οι δύο ήταν δύσκολο να μην γίνει. Θέλω να ευχαριστήσω τους προέδρους που έδειξαν για μια ακόμη φορά πόσο με πιστεύουν, όπως το έκαναν από την πρώτη στιγμή που ήρθα στον Ολυμπιακό. Θέλω ακόμα να ευχαριστήσω τον κόσμο γιατί σε αυτό το δύσκολο καλοκαίρι που ακούστηκαν πολλά, αυτοί ήταν δίπλα μου. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να τους κάνω περήφανους. Εύχομαι η τελευταία χρονιά να είναι κακή παρένθεση για την ομάδα και να μην υπάρξει χρονιά χωρίς τίτλο. Εύχομαι να πανηγυρίσουμε όσους περισσότερους τίτλους γίνεται. Είμαστε από τις λίγες ομάδες της Ευρώπης, αν όχι μοναδική, που έχουμε πλήρες ρόστερ πριν ακόμα μπει ο Αύγουστος. Σε κάθε θέση υπάρχουν 4 παίχτες και το ρόστερ μας είναι πληρέστατο. Το θέμα είναι να βρούμε τη χημεία μας και να βοηθήσουμε τα νέα παιδιά να προσαρμοστούν όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Σειρά πλέον, μάλλον παίρνει ο Κώστας Λούκας, του οποίου το συμβόλαιο επίσης λύγει το επόμενο καλοκαίρι. Την Πέμπτη στο μεταξύ η ΕΦΥΠ έκανε γνωστές ποινές για τους Παναγιώτη και Γιώργο Αγγελόπουλου, αλλά και για τον Γιώργο Μπαρτζόκα. Οι αποφάσεις πάρθηκαν με βάση τις δηλώσεις και τις συμπεριφορές τους ύστερα από το τέλος του 4ου τελικού του πρωταθλήματος. Συγκεκριμένα, ο πρόεδρος ΚΑΕ Ολυμπιακός Παναγιώτης Αγγελόπουλος τιμωρήθηκε από την Επιτροπή Φιλάθλου Πνεύματος με ποινή εξάμηνης απαγόρευσης εισόδου στα γήπεδα με 3ετή αναστολή. Ενώ ο αδερφός του, Γιώργος Αγγελόπουλος, με τρίμηνη τιμωρία με 3ετή αναστολή. Κύρια αιτία της τιμωρίας των ιδιοκτητών της πειραϊκής ΚΑΕ, οι δηλώσεις τους μετά τον 4ο τελικό στο ΣΕΦ, όταν αναφέρθηκαν τόσο στον πρόεδρο της ΕΟΚ Γιώργο Βασιλακόπουλο, όσο και στην εθνική ομάδα. Θα πάμε να παίξουμε τον 5ο παιχνίδι μέσα στη σαπίλα των κληρώσεων της ΕΟΚ και της ΚΕΘ, που είναι το ίδιο πράγμα, του Βασιλακόπουλου και του Ζαβλανού. Ο προπονητής του Ολυμπιακού, Γιώργος Μπαρτζόκας, τιμωρήθηκε με δίμηνη απαγόρευση εισόδου στα γήπεδα με μονοετή αναστολή για τα όσα σχολίασε στη συνέντευξη τύπου μετά το τέλος της ίδιας αναμέτρησης. Που ασχολούμαστε με τον μπάσκετ, είμαστε μάρτυρες για μια ακόμα φορά του τι συνέβη. Δυστυχώς, όπως ξέρετε, μάλλον ευτυχώς, οι δικοί μας πρόεδροι δεν ούτε πετάνε χαρτονομίσματα, ούτε τραμπουκίζουν διαιτητές. Λοιπόν, αυτά ήταν οι τιμωρίες των αδερφών Αγγελόπουλου και του Γιώργου του Μπαρτζόκα. Νομίζω δεν θα απασχολήσει αυτό περισσότερο. Στο ο Ολυμπιακός φαίνεται να έχει ολοκληρώσει τις κινήσεις του. Καθάρισε και στο ψιλοεπικοινωνιακό κομμάτι, γιατί το θέμα του Μάντζαρη αιωρεί το λιγάκι με τον Παναθηναϊκό να έχει καταθέσει την επίσημη πρόταση να λέει ότι ουσιαστικά. Τελειωμένο θέμα. Ήταν διαπραγματευτικό καθαρά. Αν θα πάρει 20-30 παραπάνω παίχτες, δεν υπάρχει. Ναι. Ο Ολυμπιακός δεν κινήθηκε. Αυτό που με εξέπληξε, να σου πω την αλήθεια, περισσότερο απ' όλα ήταν ότι αυτό που διέρεε τον Μπαρτζόκας είναι στα Summer League, παρακολουθεί παίχτες, ιστορίες, όλα αυτά. Έμεινε στο Las Vegas όσο καιρό και γύρισε τελικά και πήρε τον Ντάρντεν. Καλύτερα. Ναι. Ο Ολυμπιακός είναι εξαιρετική για τον Ολυμπιακό. Έτσι με ενδιαφέρει εμένα. Για κανέναν. Έκανε εξαιρετικές κινήσεις ο Ολυμπιακός πάντως. Με βάση το budget που είχε και το roster του και τις δυνατότητες τις οποίες έχει, οι κινήσεις του ήταν πάρα πολύ καλές. Νομίζω ότι ήταν οι καλύτερες κινήσεις που μπορούσε να κάνει. Θα φανεί στο γήπεδο βέβαια αυτό, αλλά με βάση, επειδή όταν γίνονται κάποιες κινήσεις τις κρίνουμε, με βάση το δεδομένο το οποίο έχουμε το οικονομικό και το τι έλειπε και το τι αλλαγές έκανε, ο Ολυμπιακός έχει κινηθεί καταπληκτικά στο κομμάτι το μεταγραφικό. Και αυτό διότι κάλυψε το κενό του Λό με ένα παίκτη, το Λαφαγέτ, που είναι ίδιο επίπεδο με το Λό. Έφυγε ο Πέρογλου με τα λεφτά αυτά, πήρε 2 παίκτες ακόμα. Ο Ντάρντεν είναι ένας παίκτης ο οποίος έρχεται και κολλάει στο 3, μπορεί και με προποθέσει στο 2 γιατί είναι κοντός. Άρα είναι ένα διροτριάρι το οποίο έψαχνε, το οποίο έχει κυρίως αμυντική συνεισφορά και είναι παίκτης ομάδος και οικονομίας. Άρα νομίζω είναι καλύτερος από τον Μπράουν αν ερχόταν π.χ. Άρα λοιπόν ο Ολυμπιακός έχει την ίδια περιφέρεια με πέρυσι, ουσιαστικά Σπανούλη, Μάντζαρη, Σλούκα, είναι το Λαφαγκέτ στη θέση του Λό και τα 2 πιτσιρίκια από πίσω, εντός αγωγών πιτσιρίκια, ο Κατσίβελης και ο Χριστοδούλου.
σαν πέμπτος και έκτος, εντάξει. Ο Παπαπέτρου θα πάρει περισσότερο χρόνο και πρέπει να αξιοποιηθεί μαζί με τον Λοζέσκι, συν τον Ντάρντεν που έρχεται και κολλάει στο διαρροτρίαρο. Και από εκεί και πέρα στους ψηλούς έχει τον Πρίντεζι με τον Petway και τρίτο τον Αγραβάνη. Το Petway στενοχωρέθηκε και έκλεισε το Facebook. Καλά, αυτό ναι. Λοιπόν, και στο πεντάρι. Κάνω εγώ παρεμβάσεις τώρα στο τέτοιο, γιατί και ο Petway ήταν σε ένα κομμάτι, ίσως είναι και δείγμα αυτό της πίεσης που έχει δεχτεί όλη την χρονιά. Εντάξει, ο Petway τα λεφτά του είναι ένας ασταθής παίκτης. Αν δεν ήταν ασταθής, δεν θα έκανε και το όσα έκανε, θα έκανε μισό εκατομμύριο και παραπάνω και 700. Πάντως η εμπειρία του από την πρώτη του χρονιά στον Ολυμπιακό ίσως να βοηθήσει και τον ίδιο και τον Ολυμπιακό στο να είναι και πιο σταθερός. Σίγουρα, νομίζω σωστά έμεινε. Γιατί από τη στιγμή αν δεν δώσει 1 εκατομμύριο εκεί δεν θα πάρει άλλο παίκτη. Δηλαδή, γιατί να ρισκάρει ένα παίκτη που τον ξέρει κιόλα. Και έχει ο Ολυμπιακός και τον Ντάνστο που είναι μια χαρά στο πεντάρι, κορυφαίος πέρυσι από τους κορυφαίους του. Προσθέτει το Χάντερ που είναι κάτι ανάλογο. Έχει τρίτο τον Καβαδά, δεν παίρνει ψηλό όπως έκανε πέρυσι με τον Μπέκ στο Σερμαντίνη. Καλά κάνει τσάμπα λεφτά αυτή τη στιγμή που για ένα μάτσο 2 τους παίρνει στην ουσία. Νομίζω ότι οι μεταγραφές του Ολυμπιακού είναι πολύ καλές. Με το Σίμπονς λες ότι την πάτησε, δηλαδή. Ενώ είχε την οψιόν για να τον ανανεώσει, έχοντας το ενδιαφέρον της Γαλατά, θεώρησε γιατί να μην τον πουλήσει τον παίχτη και τον ανανέωσε και του μένει, ίσως να έχει. Εντάξει, δεν έβαλε τα λεφτά, θα τον πουλήσει και τώρα, αν θέλει. Γιατί τον έχει, δεν Ευρωλίγα, αν έχει κάποιο τραυματισμό. Δεν νομίζω. Έκανε πολύ καλές κινήσεις ο Ολυμπιακός στα οικονομικά του. Παίχτες έμπειροι, μπαίνουν κατευθείαν στην ομάδα, παίζουν και άμυνα, και ο Λαφακέτ και ο Ντάρντεν κυρίως. Το ρόστο του έχει κλείσει με πολύ καλό τρόπο και έχει και καβάτζα και κάποια χρήματα να κάνει μια διορθωτική. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα και από Θεσσαλονίκη τον Αντώνη τον Κάτζιο. Για Παναθηναϊκό δεν είπαμε βέβαια. Θα πούμε για Παναθηναϊκό όσο μας επιτρέπει ο χρόνος, γιατί ήδη απλά να πω για τον Παναθηναϊκό ότι ο Παναθηναϊκός κινείται σε εντελώς διαφορετικό μοτίβο, έτσι, για να μην ξεχάσουμε τους φίλους του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός κινείται με βάση τα επόμενα χρόνια, έχει μαζέψει ό,τι καλό υπάρχει και υπάρχει ερωτηματικό στο τι θα κάνει φέτος. Γιατί οι παίκτες που έχει πάρει, ο Νέλσον, ο Σλότερ, θα δούμε τι θα πάρει στο 3 και στο 5 ακόμα. Έχει να κάνει δύο, ούτως ή άλλως έχει δύο ξένους. Θα δούμε αν είναι πρωτοκλασάτη όμως το 3 και το 5. Έτσι, αν είναι πρωτοκλασάτη, ψιλοαλλάζει το σκηνικό. Ναι. Αν δεν είναι πρωτοκλασάτη και είναι επίπεδο Νέλσον και Σλότερ, ο Παναθηναϊκός θα φτιάξει μια ομάδα η οποία για τα επόμενα 5 χρόνια έχει μαζέψει όλη την αχρόκρεμα και δουλεύει σε αυτήν, αλλά είναι ερωτηματικό τι θα κάνει φέτος. Μπορεί να το βγει πολύ, μπορεί να το βγει και καθόλου. Έτσι. Ναι, γιατί είναι πολύ ασταθής ομάδα με τους παίκτες που έχει μαζέψει. Αντώνη, καλησπέρα. Καλησπέρα Μάκη, την καλησπέρα μου στο Σωτήρη και στο Κουρά. Καλησπέρα Αντώνη. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, επειδή Αντώνη πάλι έχουμε πιεσμένο χρόνο, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό το μαγικό, πρέπει να μεγαλώσει η ώρα της εκπομπής. Ας ξεκινήσουμε από Άρη, έφυγε ο βραχνάς του Ματζόνι πρώτα απ' όλα. Ναι, ο Άρης σήμερα το πρωί πλήρωσε τις 20 από τις 26.000 ευρώ που οφείλονταν στον Αντρέα Ματζόν και ο Ιταλός coach συμφώνησε να υπογράψει το συμφωνητικό το οποίο θα σταλεί στη FIBA για να ενημερωθεί η Παγκόσμια Ομοσπονδία σχετικά με την διευθέτηση της εκκρεμότητας, ώστε να γίνει το πρώτο τελευταίο βήμα για την άρση του μεταγραφικού εμπάργκο, η οποία ταλαιπωρεί εδώ και 2,5 χρόνια τον Άρη. Ναι. Αντώνη, ο Άρης θα πάρει 2,5 εκατοστάρικα, τώρα 3,5 πόσα πάνε τον Ποχορίδη, θα καλύψει τρύπες. Το ερώτημα είναι, επενδυτής δεν υπάρχει, η ομάδα πάλι θα πάει με τα ταλέντα της, θα συνεχίσει να έχει και τον πρίφτη που είναι προπονητής που δουλεύει με τα νέα παιδιά, θα επενδύσει πάλι στα νέα παιδιά ή θα αρχίσει να φέρνει τώρα που έλυσε το θέμα της FIBA ξένους των 20.000 από το αεροπλανοφόρο. Κοίταξε, η άρση του μεταγραφικού της τιμωρίας από τη FIBA ήταν πρέπει για τον Άρη, γιατί δεν ήθελαν οι άνθρωποι του σε καμία περίπτωση να μην έχουν ξένους για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Καλό ήταν αυτό πάντως, δεν είναι κακό. Ναι, ο Άρης θα συνεχίσει να εμπιστεύεται νεαρούς παίκτες, αλλά θα ενισχυθεί και με Αμερικανούς, αυτό είναι σίγουρο. Επενδυτή δεν βλέπω να βρίσκει, πάντως ούτε αυτός ούτε το ΠΑΟΚ, έτσι, γιατί ο Κωσαβίδης δεν βλέπω να ενδιαφέρει περισσότερο. Ναι, αυτό είναι άλλη μεγάλη κουβέντα. Οι δύο ομάδες βρίσκονται σε περίοδο οικονομικής εξυγίανσης. Τα χρόνια που περνούν είναι αρκετά δύσκολα. Ο ΠΑΟΚ είναι πιο μπροστά, γιατί είχε υπαχθεί στο άρθρο 99 πριν από 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, οπότε 3 ή 4 χρόνια. Οπότε, ναι, αλλά Αντώνη, ξέρεις τι γίνεται. Ο Άρης βγάζει παίκτες και τους πουλάει αναγκαστικά. Ο ΠΑΟΚ αξιοποιεί παίκτες τους οποίους τους παίρνει με 30.000, τους κάνει να κοστίζουν 150 και φεύγουν. Άρα λοιπόν ουσιαστικά παραπάνω βήμα δεν υπάρχει για κανέναν. Στην παρούσα φάση, πραγματικά όπως το λες, Σωτήρη, στην παρούσα φάση είναι πολύ δύσκολο να γίνει αυτό όσο υπάρχει ο βραχνάς των χρεών. Γιατί οι ομάδες είτε θα χάνουν παίκτες
απολύξεις συμβολέων από καλύτερες ομάδες που μπορούν να τους πληρώσουν παραπάνω, είτε λόγω χρεών θα υποχρεούνται να πουλούν κάποιους παίκτες για να μένουν ζωντανές. Όλα αυτά βέβαια μπορεί να αλλάξουν αν, όπως και εσύ είπες, βρεθεί κάποιος επενδυτής. Εντάξει, ας καθαρίσουν, Αντώνη, και να μείνουν καθαροί στο τέτοιο, να βάλουν μια τάξη εκεί πρώτα απ' όλα νοικοκύρεμα και μετά βλέπουμε για το βήμα παραπάνω. Έχουμε πει ότι είναι δύο ιστορικές ομάδες. Το 99 αυτή την λογική είχε και γι' αυτό έχουν υπαχθεί και οι δύο ΚΑΕΚΙ. Τουλάχιστον ξέρουν πόσα χρωστάνε, σε ποιους χρωστάνε και πότε πρέπει να τα πληρώσουν. Για τον ΠΑΟΚ, Αντώνη, δύο κουβέντες. Έβγαλε και ανακοίνωση κιόλας. Στο τέτοιο διάβασα την ανακοίνωση του ΠΑΟΚ σήμερα για την έκπληξη που νιώθει, ότι είναι οι κινήσεις του προϊόν πιέσεων από ανθρώπους που έχουν στηρίξει και τα σχετικά. Τόσο πολύ πιέστηκε η ΚΑΕ. Το θέμα είναι ότι μετά την εξέλιξη της υπόθεσης Όνιαρη, κάποιοι θεώρησαν προφανώς ότι αυτό έγινε βάσει κάποιων πιέσεων, να το πούμε έτσι, εξωτερικών σε εισαγωγικά από ανθρώπους που είναι κοντά στην ομάδα αλλά όχι μέσα στην ομάδα, στη διοίκηση. Τέλος πάντων, ο ΠΑΟΚ προσπάθησε να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα και από τη στιγμή που, με την ανακοίνωση που ανέφερες, από τη στιγμή που μας πιέζει κιόλας ο χρόνος, να πούμε κάτι φρέσκο, ότι ο ΠΑΟΚ βρίσκεται στη διαδικασία ανταλλαγής συμβολέων με τον Αμερικανό σέντερ που αγωνίστηκε, τον μάθαμε πέρσι από τον ΚΑΟΔ, τον Τζούλιαν Βον, ο οποίος ήταν ένας από τους ξένους που πήγαν καλά, θα λέγαμε, στην ομάδα της Δράμας, η οποία κάνει την καλύτερη χρονιά της ιστορίας της, κατήγοντας την 6η θέση. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν έχει συμφωνήσει καταρχήν με τον Αμερικανό σέντερ, ο οποίος, όπως όλα δείχνουν, θα καλύψει το κενό του Γιώργου Μπόγρη, που πάρα πολύ δύσκολα έως κατόρθωτο θα μείνει στον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, Αντώνη, να σε ευχαριστήσω και για σήμερα, να σου ζητήσω συγγνώμη για μια ακόμη φορά που σε βγάζω έτσι πιεσμένα. Να σου ευχηθώ ένα καλό καλοκαίρι, ελπίζοντας ότι όλα θα κυλήσουν ομαλά και για τις δύο ομάδες της Θεσσαλονίκης. Να είστε καλά, εσύ των περισσότερων που ασχολούνται με τον μπάσκετ, γιατί μπορεί να ακούγεται κλισέ, αλλά σίγουρα χρειάζονται δυνατοί ο ΠΑΟΚ και ο Άρης για να έχουμε και ένα καλύτερο πρωτάθλημα. Σαφώς, αυτό το έχουμε πει πολλές φορές, Αντώνη. Λοιπόν, και πάλι καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά, χαιρετώ. Λοιπόν, ακούσαμε και τον Αντώνη τον Γκάτζιο. Σωτήρη, να σου ευχηθώ και σένα ένα καλό καλοκαίρι. Υγεία να έχουμε και να είσαστε εδώ έτσι μετά. Πάλι με όλες τις εκπομπές, εσύ, ο Τόλης, το κανάλι, το art, το οποίο είναι πάντα κοντά στο μπάσκετ, είναι πολύ σημαντικό και ειδικά σε αυτή την εποχή που οι περισσότεροι το έχουν ξεχάσει. Το μπάσκετ είναι ότι τρέχει κανονικά και έχει και πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον ίσως από άλλες φορές. Σαφώς, έχει δραστηριότητα. Λόγω των καιρών, λόγω καλοκαιριού δηλαδή, θα λείψουμε κι εμείς για 20 μέρες. Πρώτα ο Θεός, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 22 Αυγούστου. Λίγες μέρες πριν την έναρξη του Μουντομπάσκετ θα είμαστε δίπλα στην εθνική ομάδα. Να ευχηθώ σε όλους ένα καλό απόγευμα και ένα καλό καλοκαίρι. Μείνετε συντονισμένοι.